Αυτό είναι βίντεο, πες ό,τι θες. Τώρα δεν λες, το ξέρω, μπουρμπουρ. Ωραία. Αυτή είναι στερεοφωνική, είναι καλή. Ναι, στερεοφωνικό είναι. Είναι στερεοφωνικό. Όλη ώρα πλάτη σου παίρνω. Όταν θέλω να με πάρεις. Πάει τώρα. Τραβάσει και βίντεο. Ναι. Τώρα πέτα, τώρα. Ό,τι θες να πεις τώρα πέτα. Πήγαν τα ποντίκια και έπαιζαν τους γάστους του πέτουν τα λέξη τάξαν οι μύτες. Λιμαργίζεσαι μας. Είναι λιμαργίες. Νονά, θα πεις κάτι. Χρόνια πολλά στο παιδί. Αν είχε. Και να έχει σωστά μέλη. Θυμείτε να το δείτε. Τι να έχεις. Αυτό θα το κόψεις. Η σιωπή. Απολαμβάνουμε τη σιωπή. Μοιραστήκαμε τη σιωπή. Βάρια. Πες κάτι τώρα που σε τραβάω. Θα βγει στην τηλεόραση, δεν ξέρω. Τηλεόραση θα βγει. Μεγάλο δηλώσεις. Περίμενα να το κλείσω λίγο.